Λοιπόν, να ξεκινήσω με ένα καλησπέρα και να μου πείτε, θα δω, άμα απαντήσετε, σημαίνει ότι με ακούτε καλά. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ταξίδι που θα κάνουμε σήμερα, όχι με την NASA, αλλά με την Πόπη. Η έκθεση, το σύμπαν, δεν έχει ούτε πυράβλους, δεν έχει ούτε διαστημόπλια, δεν έχει τίποτα, αλλά έχει μόνο κάτι πολύ πιο σημαντικό και πιο δυνατό. Έχει τα χρώματα, τις εικόνες και τη ματιά της Πόπης Καρτέρι Μιζεράκη. Μια σπουδαία καλλιτέχνηδας, η οποία είναι από την Νέα Πρεσό Σιτίας. Σωστά? Ναι, γεννήθηκα. Αλλά μεγάλωσα εδώ. Που μεγάλωσε στη Σιτία και που ζωγραφίζει το σύμπαν εδώ και 4 δεκαετίες. Τα λέω καλά. 4 δεκαετίες στα μέσα. Τέλος πάντων, το ζωγραφίζει με πάθος και με λίγο κριτικό πείσμα, θα έλεγα. Έχει κάνει πάνω από 9 ατομικές και 15. 10η. Αυτή είναι 10η. Πάνω από 9 είμαι μέσα, λοιπόν. Εγώ έτσι τα βρήκα. Η 11η έκθεση, λοιπόν, εδώ σήμερα έχει κάνει και 15 ατομικές εκθέσεις και έχει καταφέρει να δημιουργήσει το δικό της καλλιτεχνικό σύμπαν. Μια και μιλήσαμε όμως για σύμπαν, έχουμε εδώ μαζί μας κάποιον ο οποίος ασχολείται με το σύμπαν, όχι όμως με πινέλα και με καβαλέτα και με καμβάδες. Ασχολείται με ένα τελείως δικό του τρόπο και χρησιμοποιεί θεωρίες, εξισώσεις και παρατηρήσεις. Πρόκειται για τον κύριο Κυλάφτη, ομότιμο καθηγητή αστροφυσικής στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, θα τα διαβάσω τώρα αυτά, και επίτιμο μέλος της διεθνούς επιστημονικής κοινότητας που έχει περάσει τη ζωή του ψάχνοντας απαντήσεις για τα πιο μεγάλα ερωτήματα, όπως τι είναι οι μαύρες τρύπες. Γεννήθηκε στη Νέα Βόρανη Τυροκαρνανίας και σπούδασε φυσική στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Συνέχισε τις μεταπτυχιακές σπουδές του στη ΣΥΠΑ, που έλαβε το διδακτορικό του δίπλωμα από το Πανεπιστήμιο του Ιλινόη. Έχει διατελέσει μεταδιδακτορικός ερευνητής στο Caltech, σωστά? Caltech. Και στο Ινστιτούτο Ανωτάτων Σπουδών του Princeton, καθώς και επίκουρος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Κολούμπια της Νέας Υόρκης. Στην Ελλάδα υπήρξε ιδρυτικό μέλος της ομάδας αστροφυσικής του Πανεπιστημίου Κρήτης και συνέβαλε καθοριστικά στη δημιουργία του Ινστιτούτου Αστροφυσικής του ΙΤΕ. Η παρουσία του κυρίου Κυλάφη εδώ είναι μια μοναδική ευκαιρία για μας για να δούμε το σύμπαν και από την καλλιτεχνική του, σε σχέση με την καλλιτεχνική του έκφραση, αλλά επίσης και με την επιστημονική του προσέγγιση. Κύριε Κυλάφη, σας περιμένω. Είναι χαρά και τιμή μου να κάνω αυτή την ομιλία απόψε στα εγγένεια της έκθεσης της αγαπητής Πόπης Μιζεράκη Καρτέρι, και θέλω να σας πω λίγα λόγια γιατί επέλεξα να μιλήσω για αυτό το θέμα. Το έγγραφο το πήρα από αυτόν τον πίνακα της Πόπης, εδώ, που είναι, θα σας δείξω μετά και τη φωτογραφία που πάρθηκε με αστρονομικό τρόπο, μιας μαύρης τρύπας. Αυτό που βλέπετε εδώ στο κέντρο είναι αυτό που λέμε μαύρη τρύπα και αυτό που είναι φως γύρω από τη μαύρη τρύπα. Θα σας εξηγήσω όμως τι είναι αυτή η μαύρη τρύπα. Έχω την εντύπωση ότι η πρώτη φωτογραφία μιας μαύρης τρύπας που πάρθηκε το 19, ύστερα από προσπάθεια 10 ετών των αστρονόμων, πρέπει να την επηρέασε πάρα πολύ. Και ο πίνακας αυτός φαίνεται στην επόμενη διαφάνεια. Νάτος, θα τον δείτε και από κοντά. Και η πραγματική φωτογραφία η οποία ενέπνευσε αυτόν τον πίνακα. Και είναι αυτή εδώ. Θα πάω προς πίσω μια-δυο φορές για να αποφασίσει ο καθένας σας ποιον από τα δύο προτιμάει. Να ψηφίσουμε. Εγώ πάντως ψηφίζω τον πίνακα. Πιο πολύ μου μιλάει ο πίνακας από ότι η φωτογραφία. Τι είναι οι μαύρες τρύπες? Η ομιλία θα είναι πολύ εκλεγευτική
και επομένως μην αγχώνεστε καθόλου. Λέω λοιπόν ότι οι μαύρες τρύπες ούτε μαύρες είναι, ούτε τρύπες. Έτσι. Ούτε μαύρες, ούτε τρύπες. Είναι ύλη, κανονική ύλη, που όμως έχει συμπυκνωθεί πάρα πολύ. Το πόσο πολύ θα το δούμε σε λίγο. Έτσι, για να σας προειδεάσω, σας λέω ότι αν είχα θεϊκές ικανότητες να πάρω τη γη και να τη σφίξω και να τη φτιάξω μία μπίλια σαν αυτές που παίζαμε μικρή, ένα βόλο που παίζαμε μικρή, θα γίνει μαύρη τρύπα. Για φαντάστε όλη τη μάζα της γης να τη βάλουμε να χωράει μέσα σε ένα βόλο. Έτσι λοιπόν, συγκρατήστε ότι ούτε μαύρη είναι η τρύπα, ούτε τρύπα είναι πολύ συμπιεσμένη ύλη. Να σας πω λίγα λόγια από πού προέρχονται οι μαύρες τρύπες και γι' αυτό θα μιλήσω για την εξέλιξη των αστεριών. Τα αστέρια λάμπουν γιατί καίνε πυρηνικά καύσιμα στο εσωτερικό τους και όταν τελειώσουν τα πυρηνικά τους καύσιμα τελειώνει και η ζωή τους. Στον ήλιο μας, παραδείγματος χάρη, ο ήλιος λάμπει γιατί στο κέντρο του γίνονται πυρηνικές αντιδράσεις. 4 άτομα υδρογόνου φτιάχνουν άτομο ηλίου και αυτό ελευθερώνει ενέργεια και αυτή είναι η ενέργεια που κάνει τον ήλιο να λάμπει. Αυτό που προσπαθούμε δηλαδή να κάνουμε εδώ στη Γη, δηλαδή να πετύχουμε σύντηξη υδρογόνου, δηλαδή 4 υδρογόνου να φτιάξουν ένα άτομο ηλίου, ο ήλιος το φτιάχνει και όλα τα αστέρια το φτιάχνουν χωρίς κούραση και για δισεκατομμύρια χρόνια. Η βαρύτητα, η ίδια η μάζα δηλαδή του κάθε αστεριού, κάνει τα αστέρια να λειτουργούν σαν χύτρες ταχύτητας. Όλες οι νοικοκυρές ξέρουν ότι το φαγητό γίνεται πολύ πιο γρήγορα στη χύτρα ταχύτητας. Η πίεση που αναπτύσσεται μέσα είναι μεγάλη και αυτό αυξάνει και τη θερμοκρασία. Έτσι λοιπόν, σαν χύτρα ταχύτητας είναι και τα αστέρια. Έχουν τα στρώματα τα εξωτερικά που δεν αφήνουν την πίεση να φύγει προς τα έξω, το πιέζουν και γίνεται μια χύτρα ταχύτητας και εκεί μέσα γίνονται οι πυρηνικές αντιδράσεις. Το τι ακριβώς συμβαίνει στο τέλος της ζωής των αστεριών εξαρτάται από τη μάζα τους. Αν είναι μικρή, σαν τον ήλιο μας, λίγο μεγαλύτερη, αν είναι μέτρια ή αν είναι μεγάλη. Τα μικρές αστέρια μάζα, όπως είναι ο ήλιος παραδείγματος χάρη, ο ήλιος μας είναι ένα αστέρι. Είναι το κοντινότερο αστέρι μας. Όλα τα υπόλοιπα είναι μακριά και τα βλέπουμε σαν κουκκίδες. Τον ήλιο τον βλέπουμε να είναι δίσκος. Ωραία. Τα μικρές μάζας αστέρια στο τέλος της ζωής τους αφήνουν ένα υπόλοιμα που το λέμε λευκό νάνο. Δεν θα πω περισσότερα. Τα μεσαίας μάζας αστέρια στο τέλος της ζωής τους αφήνουν ένα υπόλοιμα που το λέμε αστέρι νετρονίων. Και γι' αυτό δεν έχω χρόνο να πω πράγματα. Τα μεγάλης μάζας αστέρια αφήνουν ένα υπόλοιμα που το λέμε μαύρη τρύπα. Άρα οι μαύρες τρύπες είναι το τελικό αποτέλεσμα όταν γεράσει ένα μεγάλο αστέρι. 20, 30 φορές, 40 φορές, 50 φορές τη μάζα του ήλιου. Και εμείς θα περιοριστούμε σήμερα λόγω χρόνου, αλλιώς θα σας κρατήσω μέχρι αύριο το πρωί, στα αστέρια μεγάλης μάζας. Για τους λευκούς νάνους και τα αστέρια νετρονίων, όσο τρώμε και πίνουμε τη ρακούλα μας αργότερα, ρωτήστε με. Στο τέλος της ζωής τους λοιπόν αυτά τα αστέρια κάνουν ένα boom, δηλαδή η χύτρα ταχύτητας σκάει. Και όταν σκάει η χύτρα ταχύτητας, ξέρετε τι θα γίνει. Οι τείχοι θα γεμίσουν με ό,τι είχε καθαρόλα μέσα, με ό,τι είχε χύτρα μέσα. Το ίδιο ακριβώς γίνεται και με τα αστέρια. Ναι, το είπα αυτό. Πριν από αυτό όμως θα πω ένα άλλο θέμα. Ταχύτητα διαφυγής. Αν πάρω ένα αντικείμενο και το πετάξω προς τα πάνω, θα γυρίσει πίσω. Γιατί? Δεν τραβάει η γη προς τα κάτω. Άμα το πετάξω με μεγαλύτερη ταχύτητα, θα πάει πιο ψηλά, πάλι θα ξαναγυρίσει. Με μεγαλύτερη ταχύτητα, πιο ψηλά πάλι θα γυρίσει. Αν θέλω να φύγει από τη γη,
πρέπει να του δώσω ταχύτητα 11,2 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Δηλαδή, Σιτία Ηράκλειο, 88 χιλιόμετρα σε ευθεία γραμμή, θα αφήσω και τις στροφές, σε 8 δευτερόλεπτα. Έτσι. Με τέτοια ταχύτητα λοιπόν πρέπει να φύγει ένας δορυφόρος για να φύγει από τη Γη, να βγει έξω από το παρεμβικό πεδίο της Γης. Θα δείξω λίγα μαθηματικά στην επόμενη διαφάνεια. Δεν ήξερα το ακροατήριο πώς θα είναι, αλλά μην αγχώνεστε και αν δεν τα καταλαβαίνετε δεν πειράζει καθόλου. Όλα τα υπόλοιπα θα τα καταλάβετε. Ας θυμηθούμε λίγο τη φυσική του ηλικίου. Έχουμε αυτόν τον νόμο που λέγεται νόμος διατήρησης ενέργειας και έχουμε δύο όρους. Ο πρώτος όρος λέγεται κινητική ενέργεια και ο άλλος λέγεται δυναμική ενέργεια. Αν αφήσω ένα αντικείμενο και αν από αυτή την εξίσωση λύσω ως προς ταχύτητα, βρίσκω ότι είναι τετραγωνική ρίζα αυτή εκεί πέρα. Αυτή είναι η ταχύτητα με την οποία θα πέσει στη Γη ένα σώμα που το άφησε από πολύ μακριά. Φανταστείτε όμως ότι του βγάζω ένα βίντεο αυτού του σώματος που πέφτει, καθώς πέφτει. Και μετά σας λέω, για να σας το δείξω τώρα ανάποδα το βίντεο, σας το δείξω προς τα πίσω. Βλέπετε λοιπόν από μεγάλη ταχύτητα να φεύγει και να πηγαίνει στο διάστημα. Άρα αυτή είναι η ταχύτητα διαφυγής. Η ταχύτητα με την οποία πέφτει ένα σώμα από πολύ μακριά είναι η ταχύτητα που πρέπει να του δώσω για να πάει πολύ μακριά. Αυτό μόνο που θέλω να συγκρατήσω. Αυτή λοιπόν η ταχύτητα που είναι 11,2 χιλιόμετρα για τη Γη είναι η ταχύτητα διαφυγής από τη Γη. Ωραία. Να παρατηρήσετε ότι η ακτίνα της Γης, εδώ πέρα, η μάζα της είναι από πάνω το M, η ακτίνα της Γης είναι στον παρονομαστή σε αυτή την τετραγωνική ρίζα. Άρα, όσο πιο μικρή είναι η ακτίνα, όταν είναι κάτι μικρό στον παρονομαστή, κάνει το κλάσμα μεγάλο. Άρα λοιπόν, όσο πιο μικρή είναι η ακτίνα, τόσο πιο μεγάλη θα γίνει η ταχύτητα διαφυγής. Να αρχίσω λοιπόν τώρα και να κάνω αυτό το νοητό πείραμα. Να το παίξω Θεός και να η Γη έχει 6.000 χιλιόμετρα ακτίνα, να τη συμπιέσω και να την κάνω 1 χιλιόμετρο να χωράει μωρέ μες στη Σιτία. Τόσο μικρή. Άμα την κάνω λοιπόν τη Γη με την ίδια μάζα 1 χιλιόμετρο, μετά για να φύγω από εκεί πέρα θέλω 900 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο ταχύτητα. Δηλαδή Σιτία Μόσχα σε 2 δευτερόλεπτα. Φτάσαμε Μόσχα. Τέτοια ταχύτητα. Έτσι. Ωραία. Να συνεχίσω αυτό το νοητό πείραμα, ας πούμε. Άντε και τη συμπιέζω ακόμα παραπάνω. Και να την κάνω από 1 χιλιόμετρο που χωράει μέσα στη Σιτία, να την κάνω 1 μέτρο, τόση, που να χωράει εδώ μέσα. Η Γη ολόκληρη, έτσι, με όλη τη μάζα της. Τότε η ταχύτητα για να ξεφύγω, όπως ο μαθηματικός τύπος μας τα λέει αυτά που σας έδειξα πριν, είναι 30.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Δηλαδή, ο γύρος της Γης σε 1 δευτερόλεπτο. Ο γύρος της Γης είναι 30.000 χιλιόμετρα. Άρα λοιπόν, τέτοια ταχύτητα θέλουμε για να ξεφύγουμε από Γη η οποία είναι 1 μέτρο. Και αν τώρα πάω ακόμα παραπάνω και την κάνω 1 εκατοστό, ως είναι το νύχι, όσο είναι το άκρο του δαχτύλου μου τόσο, όσο η μπίλια που παίζαμε παιδιά. Έτσι, ο βόλος που παίζαμε παιδιά, τότε η ταχύτητα είναι μεγαλύτερη από 300.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, που είναι μεγαλύτερη από την ταχύτητα του φωτός. Μα δεν ταξιδεύει τίποτα, ούτε καν το φως με ταχύτητα. Άμα θέλεις τόσο πολύ, δηλαδή, μα θέλεις τέτοια ταχύτητα για να φύγεις, ούτε το φως δεν φεύγει από εκεί πέρα. Τώρα καταλαβαίνουμε γιατί τη λέμε μαύρη τρύπα. Γιατί ό,τι πέφτει μέσα, ας είναι φωτεινό αντικείμενο, το φως δεν θα μπορέσει να βγει και θα είναι σκοτάδι. Άρα λοιπόν, φαίνεται σαν μια τρύπα και είναι και μαύρη, αφού δεν εκπέμπει καθόλου φως. Και γι' αυτό τη λέμε μαύρη τρύπα.
Ωραία. Ωραία. Δηλαδή, τι είναι η μαύρη τρύπα? Σαν ένα τίποτα. Έτσι. Που έχει πολύ όπως μάζα. Δεν φέκει, δεν φωτίζει, τίποτα δεν κάνει. Κάθεται εκεί πέρα και απλώς τραβάει ό,τι έλκει, ό,τι είναι γύρω. Ωραία. Πώς δημιουργείται μια μαύρη τρύπα? Σας είπαμε ότι ήμασταν στο τέλος της ζωής ενός αστεριού μεγάλης μάζας, ας πούμε 30 φορές τη μάζα του ήλιου. Γίνεται μια έκρηξη, σπάει δηλαδή, κρύγνεται η χύδρα ταχύτητας και η έκρηξη αυτή σκορπά ό,τι έχει μέσα η χύδρα. Το περισσότερο κομμάτι του αστεριού φεύγει στο διάστημα και το υπόλοιπο στο κέντρο συμπιέζεται προς τα μέσα. Άρα λοιπόν έγινε η έκρηξη, πέταξε τα εξωτερικά στρώματα, συμπίεσε τα μέσα. Και αυτό το συμπιεσμένο στο κέντρο είναι που έφτιαξε τη μαύρη τρύπα. Οπότε, για σκεφτείτε, χιλιάδες και εκατομμύρια αστέρια τέτοια μεγάλα στο σύμπαν έχουν δημιουργηθεί από τη δημιουργία του σύμπαντος. Και όλα αυτά τα αστέρια πέθαναν και άφησαν πίσω τους μαύρες τρύπες. Γεμάτο δηλαδή το σύμπαν από μαύρες τρύπες. Μόνο που δεν τις βλέπουμε. Δεν τις βλέπουμε. Ούτε μπορούμε να τις εγκυτεύσουμε εύκολα. Θα σας πω πώς μετά. Έχουμε δηλαδή πάμπολες μαύρες τρύπες στο σύμπαν. Έχουμε καθόλου ενδείξεις ή ακόμα καλύτερα αποδείξεις για την ύπαρξη μαύρων τρυπών? Η θεωρία του Αϊνστάιν, η γενική θεωρία της σχετικότητας, προβλέπει, και το απέδειξε αυτό ο Ρότζερ Πένροουζ και πήρε το Νομπέλ του 2020 γι' αυτό, ότι οι μαύρες τρύπες προβλέπονται από τη θεωρία. Δηλαδή η θεωρία του Αϊνστάιν προβλέπει ότι θα υπάρχουν, ότι πρέπει να υπάρχουν μαύρες τρύπες. Και τώρα ένα άλλο πράγμα, τα αστέρια, σε αντίθεση με τον ήλιο μας, τα αστέρια είναι συνήθως σε ζεύγη και γυρίζει το ένα γύρω από το άλλο. Είναι σαν να χορεύουν βάλς ή ταγκό, έτσι, τα δύο αστέρια. Τώρα αν δούμε ένα αστέρι να κάνει κύκλους και να μην βλέπουμε τι είναι δίπλα του, αυτό μας βάζει σε υπόνοια, ρε εσύ, λες να είναι μαύρη τρύπα αυτό και γι' αυτό δεν τη βλέπουμε. Έλκει το αστέρι, χορεύουν μαζί το ταγκό, αλλά βλέπουμε μόνο τα ένα από το ένα από τα δύο. Και αυτό το έχουμε δει. Άρα και με τη θεωρία το είδαμε και είδαμε αστέρια να γυρίζουν γύρω από το τίποτα. Δεν γίνεται να γυρίσει γύρω από το τίποτα. Δεν γίνεται. Φυσική δεν το επιτρέπει αυτό. Άρα λοιπόν κάτι υπάρχει. Και αυτό που υπάρχει είναι η μαύρη τρύπα. Και το ίδιο συμβαίνει και στα κέντρα των γαλαξιών, και εκεί οι τρύπες είναι μεγαλύτερες, θα σας πω μετά γι' αυτό, για να σας δείξω την επόμενη διαφάνεια. Εδώ είναι το κέντρο του γαλαξία μας, έτσι, η γειτονιά μας εδώ είναι ο ήλιος και οι πλανήτες. Αλλά ο γαλαξίας έχει 100 δισεκατομμύρια ήλιους. Στο κέντρο του ο γαλαξίας αυτός, στο κέντρο του παρατηρούμε το εξής. Τα αστέρια κάνουν κυκλικές ή ελλειπτικές τροχιές. Έτσι. Φαίνεται, δεν έχει. Ναι, πράγμα. Βλέπετε. Να, αυτή εδώ είναι μία τέτοια τροχιά. Όλα τα αστέρια δηλαδή εκεί πέρα. Άρα κάτι τα έλκει εκεί πέρα. Δεν το βλέπουμε τι είναι. Υπολογίζουμε πόση μάζα έχει και έχει μάζα κοντά 5 εκατομμύρια ήλιους, 5 εκατομμύρια ήλιους, κοντά εκεί, και δεν το βλέπουμε, είναι μαύρη τρύπα. Άρα, σίγουρα οι μαύρες τρύπες υπάρχουν, δεν είναι φαντασιώσεις της θεωρίας ή των φυσικών. Έχουμε δει μαύρες τρύπες. Τώρα πλέον ναι, και με διάφορους τρόπους. Καταρχάς είδαμε την σύγκρουση δύο μαύρων τρυπών. Στις επόμενες διαφάνειες θα σας το δείξω αυτό. Αυτό έγινε με την παρατήρηση βαρυτικών κυμάτων που εκπέμφθηκαν από αυτή τη σύγκρουση. Ας δούμε λίγα πράγματα για τα βαρυτικά κύματα. Μια μαύρη τρύπα επηρεάζει το χώρο γύρω της, θα σας δείξω και το πείραμα σε λίγο. Το μεγάλο νοητικό άλμα που έκανε ο Αϊνστάιν το 1905
με την ειδική θεωρία της σχετικότητας και το 1916 με την γενική θεωρία της σχετικότητας ήταν να ανατρέψει την εικόνα που είχαμε για το χρόνο και το χώρο. Για τους νόμους του δεύτερου. Δηλαδή, τύπωσε τη θεωρία ότι ο χώρος δεν είναι αυθύπαρκτος και ανεπηρέαστος. Εμείς νομίζουμε ότι ο χώρος είναι χώρος. Και αύριο να έρθω εδώ θα είναι αυτός ο χώρος. Έτσι. Δεν είναι έτσι όμως. Η ύπαρξη μιας μαύρης τρύπας, αν μπορούσα να φέρω μια μαύρη εντροπή, θα άλλαζε τελείως ο χώρος εδώ πέρα. Η ύπαρξη μιας μαύρης τρύπας αλλάζει τον χώρο γύρω της. Αντί για βαρύτητα πρέπει να μιλάμε για καμπύλωση του χώρου. Και ας δούμε ένα μηχανικό ανάλογο. Η ώρα για το πείραμα. Πήρα τη λεκάνη της γυναίκας μου, το τουλοπάνι της, τα μανταλάκια και αυτό τώρα όπως είναι εκεί πέρα είναι επίπεδο τελείως. Το βλέπετε όλοι. Είναι επίπεδο. Αν αφήσω ένα ελαφρύ σώμα εκεί πάνω, όπου και αν τα αφήσω, μένει ακίνητο. Όπου και αν τα αφήσω. Όπου και αν τα αφήσω. Μένει ακίνητο. Και κοιτάξτε τώρα, να πάρω ένα βαρύ σώμα, ο χώρος είναι επίπεδος, έτσι. Αν ήμασταν τα μυρμήγκια, δεν καταλαβαίνουν την τρίτη διάσταση, δεν καταλαβαίνουν το ύψος, γιατί κινούνται στο επίπεδο. Έτσι. Άρα λοιπόν, αν κινούμασταν και εμείς σε αυτό το επίπεδο, θα νομίζω ότι ο χώρος μας είναι επίπεδος. Έλαντε όμως τώρα που άμα βάλω μία μεγάλη μάζα εδώ, ούψ, καμπύλωσε ο χώρος. Ξανακάνω, από επίπεδος που ήτανε, καμπύλωσε ο χώρος. Για να βάλω τώρα αυτό το αντικείμενο κάπου, να δω, θα σταθεί ακίνητο. Όχι. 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 Τι λέμε σήμερα με τους νόμους του Νεύτωνα που μάθαμε στο σχολείο? Ότι η μεγάλη πύλια έλκει αυτό. Ο Αϊνστάιν είπε όχι. Δεν υπάρχει τέτοια δύναμη που λέει ο Νεύτωνας. Η μάζα καμπυλώνει το χώρο και μετά αφού είναι καμπύλος ο χώρος δεν μπορείς να σταθείς. Πρέπει να πας εκεί που είναι η μάζα. Είναι σαν να σε τραβάει προς τα εκεί. Έτσι. Ωραία. Η καμπύλωση του χώρου λοιπόν κάνει τα σώματα να πέφτουν προς τη γη και αυτό ο νόμος ο Νεύτωνας το βάθησε βαρύτητα και συνεχίζουμε εμείς να το λέμε το ίδιο πράγμα. Ό,τι σας έδειξα εκεί πέρα φαίνεται τώρα εδώ. Δηλαδή το τουλοπάνι όταν μπήκε ένα σώμα σαν τη γη το καμπύλωσε και επομένως εκεί στη γειτονιά ό,τι και αν βάλουμε θα πέσει πάνω στη γη. Και τώρα βλέπουμε τα πηγάδια που δημιουργούνται είναι ανάλογα με τη μάζα και το βάθος του πηγαδιού. Αυτό έχει μεγάλη μάζα, καμπύλωσε το χώρο πιο πολύ. Αυτό λιγότερη, καμπύλωσε λιγότερο και αυτό ακόμα λιγότερο και καμπύλωσε ακόμα λιγότερο. Και τώρα μία μαύρη τρύπα φτιάχνει ένα πηγάδι από το οποίο άμα πέσεις μέσα δεν βγαίνεις ποτέ. Η καμπύλωση δηλαδή που δημιουργεί του χώρου αυτή η μαύρη τρύπα είναι ότι φτιάχνεις ένα βαθύ πηγάδι και όλοι θα πέσουμε εκεί μέσα αν βρεθούμε στην γειτονιά. Είπαμε λοιπόν ότι ο χώρος γύρω από μια μαύρη τρύπα καμπυλώνεται πάρα πολύ και αυτό παρότι είναι αναμενόμενο από τον Αϊνστάιν δεν είναι εύκολο να το διαπιστώσουμε πειραματικά. Και ο λόγος είναι γιατί οι μαύρες τρύπες που υπάρχουν στο ΣΥΠΑ είναι πολύ μακριά, άσε που δεν θέλουμε να πάμε κοντά τους. Έτσι. Γιατί μας έφαγε και δεν ξαναγυρίζουμε. Ωραία. Όμως, αν υπάρχουν δύο μαύρες τρύπες που γυρίζουν η μία γύρω από την άλλη, μπορούμε να καταγράψουμε στη γη τη συγχώνευσή τους. Η μία να φάει την άλλη δηλαδή και να συγχωνευτούν στη μία. Εδώ είναι δύο τέτοιες μαύρες τρύπες που η μία γυρίζει γύρω, σχηματικά είναι αυτά, η μία γυρίζει γύρω από την άλλη. Ωραία. Να τις οι δύο μαύρες τρύπες. Σκεφτείτε το εξής πράγμα. Είστε σε μία λίμνη που είναι λάδι και στο μέσο της λίμνης είναι δύο πάπιες που παίζουν και χορεύει μία γύρω από την άλλη.
Ωραία. Οι δύο πάπιες λοιπόν κάνουν αυτό. Στο κέντρο της λίμνης. Δεν τις βλέπουμε. Κάνουν όμως κύματάκια. Σαν και αυτά. Και τα κύματα αυτά διαδίδονται. Και αν έχουμε κάποιο ευαίσθητο όργανο εμείς στην άκρη της λίμνης, μπορούμε να ανιχνεύσουμε ότι είναι δύο πάπιες εκεί μέσα που χορεύουν ταγκό. Το κυματάκι δηλαδή, το πολύ ανεπαίσθητο που θα φτάσει στην ακτή, αν μπορέσουμε να το μετρήσουμε, γιατί τέτοιο και ακόμα μικρότερο μετρήσαμε, για να βρούμε τις μαύρες τρύπες, τότε όντως είμαστε σίγουροι ότι έχουμε δύο μαύρες τρύπες εκεί πέρα που χορεύουν η μία γύρω από την άλλη και μετά γίνονται μία. Και εδώ δείχνω σχηματικά δύο μαύρες τρύπες που ξεκινάνε αριστερά, να γυρίζουν η μία για την άλλη, αλλά σιγά σιγά λόγω τριβών πλησιάζει η μία με την άλλη. Και κοιτάξτε, το κυματάκι ήταν λίγο στην αρχή και μετά το πλάτος του μεγαλώνει και όταν αγγίζει η μία μαύρη τρύπα με την άλλη, τότε το πλάτος της θαλάτωσης γίνεται μέγιστο και μετά όταν ενωθούν είναι σαν αυγό, οπότε ακόμα ταλαντώνεται και όταν γίνει μία σφαίρα που περιέχει και τις δύο μέσα μάζες, τότε ξαναπάει στη ηρεμία. Αυτό είναι που περιμένουμε, αυτό το σήμα περιμένουμε να ανιχνεύσουμε στη γη, αν είναι να ανιχνεύσουμε την συγχώνευση δύο μαύρων τρύπων. Στις 11 Φεβρουαρίου του 2016, δύο σταθμοί στην Αμερική, στην πολιτεία Ουάσιγκτον, βόρειο-δυτικές Ηνωμένες Πολιτείες και στη Λουιζιάννα, νότιο-ανατολική πολιτεία, 4.000 χιλιόμετρα μακριά η μία από την άλλη, ταυτοχρόνως τα δύο όργανα είδαν ακριβώς αυτό που περιμέναμε. Το βλέπετε στη μεσαία στήλη. Ακριβώς. Ό,τι περιμέναμε, ακριβώς αυτό είδαμε. Άρα λοιπόν, παρατηρήσαμε τη συγχώνευση δύο μαύρων τρυπών. Και βέβαια αυτό έκτοτε το έχουμε δει πολλές φορές, αλλά δεν ήταν τυχαίο. Και βέβαια το γεγονός ότι σε δύο σταθμούς 4.000 χιλιόμετρα μακριά, δηλαδή Σιτία, Λονδίνο και παραπάνω, να μετρήσουν το ίδιο πράγμα την ίδια χρονική στιγμή, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα κατά τύχη. Επιπλέον, επαναλαμβάνω, το είδαμε αυτό πολλές φορές στο παρελθόν. Συμπέρασμα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι οι μαύρες τρύπες υπάρχουν. Αυτή η ανακάλυψη είναι μια από τις μεγαλύτερες του 21ου αιώνα και συγκρίσιμη με τις μεγάλες ανακαλύψεις του 20ου αιώνα. Και αυτή η ανακάλυψη πήρε βραβείο Νομπέλ το 2017. Το άξιζε. Έτσι. Να ανακαλύψεις, να ανιχνεύσεις στη γη την συγχώνευση δύο μαύρων τρυπών δεν είναι μικρό πράγμα. Όμως, καλό δεν θα ήταν να φωτογραφίζαμε μια μαύρη τρύπα. Αυτό είναι πολύ δύσκολο να γίνει, διότι οι αστρικές μαύρες τρύπες, δηλαδή αυτές που προέρχονται από αστέρια, 20, 30, 40, 50 φορές την πάσα του ήλιου, είναι πολύ μικρές. Είναι πάρα πολύ μικρές. Και δεν μπορούμε να τις δούμε ούτε με οπτικά ή με άλλα τηλεσκόπια. Τις μεγάλες όμως τρύπες στα κέντρα των γαλαξιών, που είναι εκατομμύρια και δισεκατομμύρια φορές την μάζα του ήλιου, μπορούμε να τις δούμε. Αυτές λοιπόν δεν μπορούμε να τις δούμε με οπτικά τηλεσκόπια, γιατί ο χώρος μας, ο μεσοαστρικός χώρος, έχει σκόνη. Και θυμηθείτε τι γινόταν την προηγούμενη εβδομάδα, δεν μπορούσαμε να δούμε πέρα από τη μύτη μας. Επομένως, ούτε κι εμείς μπορούμε να δούμε μακριά με οπτικό φως, διότι απορροφάται από τη σκόνη. Έτσι λοιπόν, χρειάστηκε να καταφύγουμε στα ραδιοκύματα, τα οποία δεν επηρεάζονται από σκόνη, τα ραδιοκύματα περνάνε μέσα από τη σκόνη χωρίς κανένα πρόβλημα. Έτσι λοιπόν, για 10 χρόνια οι αστρονόμοι προσπάθησαν να φτιάξουν ένα ραδιοτηλεσκόπιο που να είναι το μέγεθος όση η μισή γη, όση η επιφάνεια της γης. Για κοιτάξτε, η μισή γη είναι καλυμμένη από ραδιοτηλεσκόπια, τα οποία είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους. Και όλα δουλεύουν σαν ένα τηλεσκόπιο. Άρα,
η μία πλευρά είναι σφαιρική η γη, άρα το μισό, ότι βλέπουμε από μακριά, είναι καλυμμένο με ραδιοτηλεσκόπια και δουλεύει σαν να είναι ένα τηλεσκόπιο. Έτσι λοιπόν μπορέσαμε να βγάλουμε αυτή τη φωτογραφία, σας έδειξα και πριν, η οποία είναι εντυπωσιακή για τον εξής λόγο. Θα το πω σε λίγο. Η φωτογραφία αυτή, η μαύρη τρύπα αυτή που φωτογραφήθηκε είναι στο κέντρο ενός κοντινού μας γαλαξία και έχει μάζα 6,5 δισεκατομμύρια φορές τη μάζα του ήλιου. 6,5 δισεκατομμύρια φορές τη μάζα του ήλιου. Στην απόσταση που βρίσκεται, για να τις βγάλουμε τη φωτογραφία, είναι σαν να φωτογραφίσαμε ένα κουλούρι Θεσσαλονίκης στη Σελήνη. Φανταστείτε ένα κουλούρι Θεσσαλονίκης, αυτό είναι το κουλουράκι της Θεσσαλονίκης, το στρογγυλό, και να το φωτογραφίσουμε από τη γη. Τι φωτογραφική μηχανή πρέπει να έχει κανείς. Τέτοια φωτογραφική μηχανή φτιάξαμε. Τους πήρε 10 χρόνια. Έτσι. Και έτσι τη φωτογραφίσανε λοιπόν τη μαύρη τρύπα, και η μαύρη τρύπα στο κέντρο του δικού μας γαλαξία που σας έδειξα προηγουμένως, που λυγίζουν τα αστέρια και δεν ξέρουμε τι είναι εκεί πέρα, τη φωτογραφίσαμε και αυτή και η εικόνα είναι παρόμοια. Δημοσιεύτηκε και αυτή και μοιάζει με την προηγούμενη, άρα δεν σας την ξαναδείχνω. Και κλείνω με την τελευταία διαφάνειά. Ελπίζω σε αυτό το σύντομο διάστημα να σας έδωσα μια εκλαϊκευμένη εικόνα των μαύρων τρυπών. Παρότι θα ήθελα, δεν είχα χρόνο να σας πω για το τι έρευνα κάνω εγώ με τις μαύρες τρύπες. Απλώς να σας αναφέρω ότι τα τελευταία 20 χρόνια προσπαθώ να ερμηνεύσω την ακτινοβολία που προέρχεται από το περιβάλλον. Μπορώ να ερμηνεύσω αυτό. Από πού προέρχεται. Και το πιο δύσκολο, επειδή παρατηρούμε και ραδιοκύματα και οπτικό φως και ακτίνες χ από τις μαύρες τρύπες, υπάρχουν και συσχετήσεις μεταξύ των δύο και αυτό είναι το πιο δύσκολο να ερμηνεύσει κανείς. Με υπερηφάνεια σας λέω ως δάσκαλος ότι ο τελευταίος διδακτορικός φοιτητής μου που δούλεψε πάνω σε αυτό το θέμα, Δημήτρης Γεννίος, πήγε από την Κρήτη στο Max Planck της Γερμανίας, από εκεί στο Princeton και τώρα είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Purdue των ΗΠΑ. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω μορφωθήκαμε, δεν μορφωθήκαμε, ανασυχούμε μας τα προβλήματα. Να μην ενισχύετε καθόλου. Σίγουρα. Καθόλου. Μια σχετική και Όχι. Οπότε θα πάρουμε τη λεκάνη μας από εκεί και θα καλέσουμε την κυρία Πόπη ή την Πόπη να μας πει δύο λόγια. Η Πόπη. Για όλους τους φίλους την Πόπη. Ωραία. Ελάτε εδώ. Εγώ διαφορετικά είχα σκοπό να ξεκινήσω. Πώς θα ξεκινούσατε? Με τα τυπικά. Αλλά μετά την ομιλία του αγαπητού φίλου. Πιο κοντά στο μικρόφωνο. Θα έρθετε πιο εδώ ή θα σας φέρω το μικρόφωνο. Είχα στο μυαλό μου άλλα πράγματα, αλλά μετά που άκουσα εδώ τον αγαπητό φίλο, τον κύριο Κιλάφη, τον Νίκο θα λέω απλά, λέω να μην τον είχα γνωρίσει καμπόσα χρόνια πριν και δεν ήμουν φοιτήτριά του και να τα ήξερα αυτά τα πράγματα. Μόνο διάβαζα και ξαναδιάβαζα για πλανήτες, για μικρούς νάνους, και δεν καταλάβαινα τίποτα, μέχρι που έκανα το δικό μου σύμπαν. Αγαπητοί φίλες και φίλοι, με τη σημερινή μου παρουσία εδώ, στον τόπο που γεννήθηκα και μεγάλωσα, και εκθέτοντας εδώ τη δουλειά μου, σε ένα χώρο που προάγει τον πολιτισμό και τις αξίες, θέλω να πιστεύω ότι κάτι προσφέρω κι εγώ στην αξιόλογη προσπάθεια της στέγης Βιτζέντζος Κορνάρος, ενός φορέα που έλειπε από την πόλη μας, αλλά δημιουργήθηκε και χαράζει δρόμους πολιτισμού, τέχνης και κουλτούρας. Ευχαριστώ θερμά τον κύριο και την κυρία Καλανάκη που μου χαρίζουν αυτή την ευκαιρία να βρίσκομαι ανάμεσά σας. Ένα ιδιαίτερο ευχαριστώ στον κύριο Νίκο Κιλάφη, ομότιμο καθηγητή φυσικής και θεωρητικής αστρονομίας του Πανεπιστημίου Κρήτης, που
που είχε την καλοσύνη να είναι κοντά μας και να σας βάλει στο πνεύμα αυτής της έκθεσης. Χαίρομαι ιδιαίτερα που εμπνεύστηκε από την Μαύρη Τρύπα, που ήταν ένα από τα τελευταία έργα που έκανα, μια και ήταν το 2019. Έτσι. Και αυτή τη συγκεκριμένη φωτογραφία την είχα βρει από φωτογραφία, την είχα φυλάξει και ήρθε η στιγμή για να την ζωγραφίσω. Δεν ξέρω αλήθεια με ποια γλώσσα θα απευθυνθώ στους συντοπίτες. Μια γλώσσα που μιλούν ποιητές και ρημαδόροι και που φαίνεται ότι έχουμε στο DNA μας, ώστε να αποτελεί γλώσσα γυρισμού και ευαισθησίας. Πιστεύω όμως ότι θα γίνω κατανοητή μιλώντας όσο πιο απλά, αφού όλοι μεγαλώσαμε με εστιακές σπονδυλιές και μαρινιάδες, με μπροστάρι τον ερωτόκριτο του Βιτσέντζου Κορνάτου. Συζητή, αγαπητοί μου φίλοι, έρχομαι λοιπόν για ένα προσκύνημα στο γενέθλιο τόπο και για να κλείσω ένα κύκλο που ξεκίνησε πριν 45 χρόνια, όταν συμμετείχα στην πρώτη ομαδική έκθεση το 1981 και την πρώτη ατομική το 1984. Τα χρόνια περνούσαν. Ξαναήλθα το 1995 και σας ταξίδεψα στις όμορφες γωνιές της Κρήτης, των εστιακών χωριών, στα σοκάκια και στις μεσογραμμισμένες πόλεις. Κάποια στιγμή όμως ξεστράτησα και έκανα την υπέρβασή μου. Είναι εκείνη η μαγική στιγμή για κάθε καλλιτέχνη, η στιγμή της έκθεσης. Έτσι κι εγώ, ένα μυστικό που κρατούσα καλά κλεισμένο στην καρδιά μου, ζητούσε να πάρει θέση στην καλλιτεχνική πορεία. Ήταν το σύμπαν, το δικό μου σύμπαν που θα έκλεινε αυτό τον υπέροχο κύκλο των 45 χρόνων πηγάς. Η στενή μου σχέση με τον ουρανό και τα αστέρια είναι πολύ παλιά. Ξεκινάει από τα παιδικά μου χρόνια. Τότε που τα καλοκαίρια πήγαινα στο χωριό, στη γιαγιά και στον παππού. Εκεί που δεν υπήρχε ηλεκτρικό φως, όμως υπήρχε ένας ουρανός γεμάτος με εκατομμύρια αστέρια να λαμπυρίζουν, να τρεμοσβήνουν και με τη συνοδεία της φωνής της κουκουβάγιας να μ' αφήνουν εκστατική. Αν έβλεπα και ένα πεφταστέρι, έπρεπε να κάνω μια ευχή. Έτσι μου έλεγε η γιαγιά τότε. Άδικα όμως ψάχνω για κάποια ευχή. Τα χρόνια πέρασαν, εγώ μεγάλωσα αρκετά και μέσα από τις καλλιτεχνικές μου αναζητήσεις και αφού τα άστρα συγκόρησαν, έφτασε η κατάλληλη στιγμή που θα ζωγράφισα τον ουρανό των παιδικών μου χρόνων. Το πρώτο ερέθισμα ήρθε από τον αείμνηστο πρίτανη του Πανεπιστημίου Κρήτης Γιώργο Γραμματικάκη, όταν σε κάποια ομιλία του και ακούγοντας για νεφελώματα, πλανήτες, μικρούς νάνους, νετρόνια, για θεωρίες για την εξέλιξη του σύμπαντος και την αρχική μεγάλη έκρηξη, εγώ έκλεισα τα μάτια μου. Και άρχισαν οι σκέψεις για το τι πίστευαν οι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι και διανοητές, πώς ακολούθησαν ο Νεύτων, ο Κοπέρνικος, ο Γαλιλαίος, ο Αϊνστάιν με τις θεωρίες τους για τη δημιουργία του σύμπαντος. Τότε πήρα την καθοριστική απόφαση ότι ο γεμάτος αστέρια ουρανός των παιδικών χρόνων τώρα θα ήταν ένας ουρανός γεμάτος χρώματα. Σε μετέπειτα συνομιλία μου με τον Γιώργο Γραμματικάκη, του ομολόγησα τις σκέψεις μου και μάλιστα παρουσίασα ως τρέλα το εγχείρημά μου. Ναι, μωρά, αλλά όμορφη τρέλα. Και κάνω. Αυτή ήταν η απάντηση. Αυτή λοιπόν η όμορφη τρέλα της ζωγραφικής με βοήθησε και το έκανα. Εδώ πρέπει να αναφέρω ότι ακόμα ένας διακεκριμένος επιστήμονας, ο αείμνηστος αστροφυσικός Διονύσης Σιμόπουλος, διευθυντής του Ελληνικού Πλανηταρίου στην Αθήνα, ήταν ο επόμενος συνήγορος αυτής της προσπάθειας. Ήταν τόσο καθησυχαστικός, γεμάτος καλοσύνη και με προέτρεψε και αυτός να το επιχειρήσω, δίνοντάς μου παράλληλα την άδεια να χρησιμοποιώ τις δικές του δημοσίευσεις. Τα λουλούδια του διαστήματος, όπως το ονόμαζε. Πρόσφατα έμαθα από το γιο του ότι του άρεσε να δίνει ονομασία στο σύμπαν. Και έτσι ονόμασε αλήτες του διαστήματος, τους κομήτες και τους νέους ανεξαρρύμνητους πλανήτες. Με τη σημερινή μου παρουσία εδώ, στο φιλόξενο χώρο της Τέχνης Βιτσέντζος Κορνάρος, κουβελώντας, όπως θα έλεγε και ο Νίκος Καζαντζάκης στην κριτική του Σουλάβα, επιχειρώ να γίνετε κι εσείς κοινωνία του σύμπαντος που μας περιβάλλει. Ξέρω πως το ταπεινό μου χέρι είναι αδύνατο να αποδώσει καστικά το μεγαλείο του. Δεν ξέρω αν κατέβασα τα στέλια και το ουρανό των παιδικών μου χρόνων.
Είμαι όμως σίγουρη ότι έκανα ένα υπέροχο ταξίδι στο σύμπαν. Δεν σας κρύβω ότι αυτό το ταξίδι με συνεπήρε και με πήγε εκεί ψηλά, πολύ ψηλά. Ήρθαν οι μέτωποι με γαλαξίες, νεφελώματα, πλανήτες και προσπάθησα με τη δύναμη της καρδιάς μου να φτιάξω ένα καινούριο ουρανό που τα αστέρια του να μοιάζουν με πολύχρωμα πετράδια. Χώθηκα μέσα και με συντροφιά τη συμπαντική μουσική του Βαγγέλη του Παθανασίου, μαζί με τις απόψεις του παρέα, προχωρούσα. Ο Βαγγέλης του Παθανασίου πίστευε ότι η μουσική και σύμπαν είναι ταυτόσιμα και ότι η μουσική είναι ένας συμπαντικός κωδικός που διέπει τα πάντα. Το σύμπαν είναι απλό, αλλά τέλειωτο. Και εμείς είτε το θέλουμε, είτε όχι, είμαστε συνάντηση δισεκατομμυρίων ετών μήνες. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να μην είναι τίποτα άλλο παρά μέρος του σύμπαντος, αλλά και μέρος του χρόνους. Το άπειρο στερέωμα ήμισαν ποιητές και συγγραφείς και θα ακούσουμε σε λίγο αποσπάσματα συνοδεία της μουσικής του Βαγγέλη του Παθανασίου. Αυτό λοιπόν το δικό μου σήμα το αποκαλύπτω σε εσάς για να κάνουμε μαζί ένα ταξίδι στα πολύχρωμα αστέρια που τα υπερσύγχρονα τηλεσκόπια και τα άκρητα μάτια της καρδιάς μου σας προσφέρουν. Εγώ απλά έκανα την απεικόνηση και σας τα προσφέρω ως ένα αντίδωρο της ζωγραφικής τέχνης και της καλλιτεχνικής που διαπλανητικής αναζήτησης. Σας αφήνω να περιηγηθείτε με ένα απόφθεγμα κορυφαίου αστροφυσικού Στίβεν Χόκκινγκ. Δεν θα ήταν μεγάλο σύμπαν αν δεν ήταν το σπίτι των ανθρώπων που αγαπάς. Θα ήθελα ακόμη να σας πω ότι την περσινή έκθεση στο Μουσείο Λιχνοστάτης στη Χερσόνησο την είχα αφιερώσει στον αείμνηστο Γιώργο Γραμματικάκη. Τη σημερινή μου ομιλία την αφιερώνω σε όλους τους φίλους και φίλες που με στήριξαν και είναι δίπλα μου από την αρχή της καριέρας μου. Μα πιο πολύ την αφιερώνω στον άντρα μου που έχει κάνει χιλιάδες χιλιόμετρα και με ακολουθεί, και στον αγαπημένο μου γιο που παρόλες τις επαγγελματικές του υποχρεώσεις ήρθε από την Αγγλία για να είναι κοντά μου. Ευχαριστώ. Έχει τον ουρανό σκεπή, χάμε της γης θεμέλιο, κολόνες στις ριζοβουνιές, στις στεφανιές καμάρες και τ' άστρα πετροκάνδυλα τη νύχτα να του φεύγουν. Ήλιος αυλεί τη λειτουργιά, φεγγάρι τη στερνίζει και αυγερινός την ξενυχτά με τον αποσπερίτη. Ποστής φραγκούλης στα δίφορα. Σκούρος γαλάζιος ο ουρανός, όλο το μελισσολόι τα αστέρια είχαν κι όλα πνιγεί μέσα στο ανάρτιο πρωινό φως. Μονάχα ο αυγερινός, ακατάλητος ακόμα, χαρούμενος, περίμενε τον ήλιο να αφανιστεί μέσα στις αχτίδες του. Πάνω στον ουρανό, σαν αστροβολίδα χύθηκε το βαράστρι. Δοξασμένος να είσαι, Κύριε, για την αδελφή σελήνη και τ' άστρα που δημιούργησε στον ουρανό, λαμπερά, πολύχρωμα και ωραία. Νίκος Κατζατζάκης, Άγιος Φραγκίσκος της Ασσίζης, ο Φτωχούλης του Θεού. Λίγες οι νύχτες με φεγγάρι που μ' αρέσαν. Τα αλφαβητάρι των άστρων που συλλάβιζες όπως το φέρει ο κόπος της τελειωμένης μέρας και βγάζεις άλλα νοήματα και άλλες ελπίδες. Λίγα φεγγάρια απόμειναν στη μνήμη. Πίσω από τα λιμάνια του γυρισμού, στην άκρη μιας φθινοπορεινής πόρας το φεγγάρι ξεπέρασε τα σύννεφα και γίναν τα σπίτια στην αντίπερα πλαγιά από σμάλτο, σιωπές αγαπημένες της Ελλήνης. Γιώργος Εφέρης, τελευταίος σταθμός. Και μια νύχτα καλοκαιριάτικη καθόμουν πάλι στην αυλή μας, στο σκαπτάκι μου. Θυμούμαι, σήκωσα τα μάτια μου και είδα για πρώτη φορά τ' άστρα. Πετάχτηκα πάνω, φώναζα με τρόμος, πίθες, πίθες. Απέραντη πυρκαγιά μου φάνταζε ο ουρανός και το μικρό μου κορμί καίγονταν. Νίκος Καζατζάκης, αναφορά στον Βρέχο. Την ώρα τούτη το φεγγάρι είχε ανέβει ψηλά στον ουρανό
είχε μικρύνει και έμοιαζε να μην θέλει πια δοσοληψίες με τον κόσμο μας, απορροφημένο τελείως καθώς ήταν, να συλλογέται τι γινόταν στο υπερπέραν. Πιέρ Πάολο Παζολίνη, συγγραφέας, σκηνοθέτης. Σαν κατέβηκα του παιδικού κόσμου τ' άστρα, να πιστέψω έπρεπε πως και ο κακός και δύσκολος καιρός τις ομορφιές του έχει. Ξανάγραψα στο κύλο του ουρανού το όνομα ζωή, τούτη τη φορά με κόκκινο, και κάλεσα με υπομονή, τρυφερά θόπευσα τα αστέρια, και ό του θαύματος έλαμψαν τούτα από χαρά ξανά. Δημήτρης Καλατζής, ποιητής, Βερολίνο. Λοιπόν, κάπου εδώ έχει τελειώσει τώρα το πρώτο μέρος. Ξεκινάει το δεύτερο μέρος της εκδήλωσης, το οποίο είναι θα σηκωθείτε τις καρέκλες σας, θα τις μαζέψουμε στην άκρη, θα πάρουμε μια ρακή, ένα κρασί και θα περιηγηθούμε βέβαια στην έκθεση. Σας ευχαριστώ πολύ.